3,5 ευρώ. 3,5 ευρώ. 3,5 ευρώ. Καλησπέρα. Πώς είστε σήμερα? Δεν έχω να πληρώσω. Θα μου κόψετε ένα δελτίο επιπιστώσει, να το πληρώσω όποτε έχω εγώ. Δεν έχω μαζί μου αυτή τη στιγμή. Δεν την έχω μαζί μου αυτή τη στιγμή. Ένα δίπλωμα, ένα έγγραφο. Απαγορεύεται όμως εδώ καταγραφή από το... Αλήθεια, ο χώρος βιντεοσκοπείται λέει. Εσείς γιατί εμένα με βιντεοσκοπείτε και εγώ δεν μπορώ? Αλλά όχι, δεν θέλω να με εξηγήσετε. Έχω κάθε συνταγματικό δικαίωμα να περνάω ελεύθερα τους δρόμους της Ελλάδας. Εσείς είστε παράνομοι. Πάρτε το δίπλωμά μου. Ευχαριστώ πολύ. Τα δικαιώματά μας τα γνωρίζουμε πολύ καλά. Και ο δρόμος εδώ παράνομα παίρνετε ό,τι παίρνετε, γιατί είχε κόνους μέσα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι απαγορεύεται να έχετε κόνο και να παίρνετε χρήματα. Ευχαριστώ. Τα αρχίδια μου τη κάνει από πίσω. 3,5 ευρώ, παίρνουμε 500 ευρώ το μήνα. Να έρθει όποιος θέλει. Όχι, δεν θα περιμένω. Περιμένετε εδώ πέρα. Ο κόσμος περιμένει. Δεν με νοιάζει. Μόλις πάρω το δίπλωμά μου θα φύγω. Ευχαριστώ. Ξυπνήστε όλοι οι υπόλοιποι, να φύγουν τα γαμημένα τα διόδια. Να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. 10 λεπτά, όχι 4 ευρώ και 3,5. Χαμός, χαμός, τι είσαι? Με πράσινος να φύγω, μαγκές. Χωρίς να πληρώσω. Ο χώρος βιντεοσκοπείται, αλλά εγώ απαγορεύω να βιντεοσκοπήσω, καταλάβατε? Έτσι είναι αυτό.
κράτα λίγο, Μαρινά. Θέλω μια υπογραφή εδώ πέρα. Τι υπογράφη θέλετε? Είναι αναγκαίο να υπογράψω? Δεν μπορείτε να το παραλάβετε αλλιώς. Εγώ? Ναι, ναι. Ευχαριστώ. Σταυρό, παιδιά. Στην υπογραφή σταυρό. Είμαστε όλοι αγράμματοι. Θέλω να δω τι θα κάνει τότε αν όλοι κάνουν το ίδιο. Καλημέρα. Ελλάδα, ξύπνα.